Θέλω να ξεκινήσω με δύο επισημάνσεις. Η μία επισήμανση είναι ότι η παρουσίαση που έχω σκοπό να κάνω την χρονομέτρησα πιο πριν και είναι γύρω στην 1,5 ώρα. Άρα θα κάνω περικοπές και θα μιλήσω και αρκετά εκτός κειμένου, γιατί αν βασιστώ στο κείμενο θα σας ταλαιπωρήσω. Η δεύτερη διευκρίνηση είναι ότι ζητήσαμε από αυτό το σεμινάριο να μας μιλήσουν κάποιος από τους ανασκαφείς στην Κωνσταντινούπολη, αλλά δυστυχώς για διάφορους τεχνικούς λόγους αυτό δεν κατέστη δυνατό. Οπότε επομίστηκα εγώ το ρόλο να σας παρουσιάσω τα ναυάγια, παρότι δεν είμαι από τους ανασκαφείς, δεν έχω συμμετάσχει επιτόπου στο έργο. Έχω βέβαια 2 φορές επισκεφθεί όσο γινόταν οι ανασκαφές την περιοχή του Γενίκα Π και έχω δει τότε που έκανα την επίσκεψη τα ναυάγια που ήταν τότε στο φως και έχω διαβάσει όλη την σχετική βιβλιογραφία. Να προχωρήσω κατευθείαν στο θέμα, γιατί ο χρόνος είναι πιεστικός. Η ανασκαφή στο Γενίκα Π ξεκίνησε ουσιαστικά το 2004, όταν ξεκίνησε να φτιαχτεί ένας μεγάλος σταθμός αστικών συγκοινωνιών στην περιοχή και πέσανε βέβαια επάνω σε διαφόρων ειδών αρχαία. Από τη θέση αυτή ξεκινάει πλέον η σύραγγα που ενώνει το ευρωπαϊκό με το ασιατικό μέρος της πόλης. Είναι κεντρικός σταθμός των τρένων και επίσης μεγάλος σταθμός του μετρό της Κωνσταντινούπολης. Το εργοτάξιο ήταν σε μια έκταση γύρω στα 58.000 τετραγωνικά μέτρα, ένα τεράστιο εργοτάξιο που γρήγορα μετατράπηκε στον μεγαλύτερο χώρο ανασκαφής στην Κωνσταντινούπολη. Βρέθηκαν πολλά διαφόρων ειδών ευρήματα από την νεολιθική εποχή μέχρι και την Οθωμανική περίοδο. Μεταξύ αυτών, μια σημαντική ενότητα ευρημάτων ήταν τα 37 ναυάγια βυζαντινών πλοίων που διασώθηκαν σε αρκετά καλή κατάσταση. Το λιμάνι του Θεοδοσίου που ταυτίζεται περίπου με το χώρο της ανασκαφής, δεν ήταν γνωστό πού ακριβώς βρισκόταν. Ήταν γνωστό από τις γραπτές πηγές και από τις οποίες μπορεί να γίνει μια χρονολόγηση γύρω στο 390 όσον αφορά την κατασκευή του. Είναι πολύ κοντά σε ένα άλλο λιμάνι της Κωνσταντινούπολης, το λιμάνι του Ιουλιανού, που είχε φτιαχτεί το 362. Τα δύο λιμάνια αυτά φαίνεται ότι δημιουργήθηκαν για να καλύψουν κυρίως τις ανάγκες της νέας πρωτεύουσας σε σχέση με την τροφοδοσία τροφίμων, ιδιαίτερα σιτηρών, τα οποία τον πρώτο καιρό ερχόντουσαν από την Αίγυπτο. Γι' αυτό το λόγο, κοντά στα δύο αυτά λιμάνια υπήρχαν δύο μεγάλες σιταποθήκες, η Χωρέα Αλεξανδρίνα και Χωρέουμ Θεοδοσιάνουμ, όπως αναφέρονται σε ένα κατάλογο των μνημείων της πόλης, το 425. Το λιμάνι του Θεοδοσίου φαίνεται ότι ήταν ενεργό μέχρι τουλάχιστον το 10ο αιώνα, οπότε και η αγορά Δημητριακών συνέχιζε να λειτουργεί δίπλα στο λιμάνι, μαζί με αγορά άλλων τροφίμων. Το λιμάνι αυτό είχε κατασκευαστεί στις εκβολές του ποταμού Λύκου και στο ίδιο σημείο φαίνεται ότι υπήρχε παλιότερα ένα άλλο λιμάνι κατασκευασμένο από τον Μέγα Κωνσταντίνο, το λιμάνι του Ελευθερίου, του οποίου προφανώς το καινούριο λιμάνι εκμεταλλεύτηκε τις αρχικές εγκαταστάσεις. Με τον χρόνο, οι αλούβιες αποθέσεις του ποταμού Λύκου, ο οποίος, όπως είπα, οι εκβολές του έπεφταν μέσα στο λιμάνι,
επικαθόταν στον πυθμένα του λιμανιού και δημιούργησαν πρόβλημα στα πλοία. Έτσι σιγά σιγά το λιμάνι άρχισε να εγκαταλείπεται. Η ανασκαφή επιβεβαίωσε ότι στο τέλος του 10ου αιώνα το μεγαλύτερο μέρος του λιμανιού είχε πλέον εγκαταλειφθεί. Ήταν μόνο ένα μικρό μέρος του λιμανιού σε λειτουργία, στην ανατολική του πλευρά, στην ανατολική του γωνίο, κοντά στο στόμιο του λιμανιού, όπου εκεί βρεθήκαν συνολικά 14 ναυάγια, 14 σκάφη, πιθανώς, μάλλον όχι πιθανώς, σίγουρα μετά από κάποια καταστροφή που συνέβη στο λιμάνι, πιθανώς από μια σφοδρή θύελλα, η οποία είχε σαν αποτέλεσμα να βουλιάξουν και τα 14 αυτά πλοία, συγκρουόμενα το ένα με το άλλο. Τον 16ο αιώνα το λιμάνι είχε καλυφθεί πλήρως. Στην Οθωμανική περίοδο μάλιστα η περιοχή δεν ήταν πλέον λιμάνι, ήταν κήπη με καλλιέργειες κηπευτικών. Το πρώτο από τα ναυάγια εντοπίστηκε το 2005, ονομάστηκε γενικά P1, προβλέποντας ίσως ότι στη συνέχεια θα ανακαλυφθούν άλλα 36 ναυάγια, τα οποία χρονολογούνται από τον 5ο αιώνα μέχρι τον 10ο ή αρχές 11ου αιώνα μετά Χριστό βέβαια. Καλύπτοντας λοιπόν αυτά τα 37 συνολικά ναυάγια, μια μεταβατική περίοδο στην ιστορία των πλοίων, η οποία, όπως έχει αναφερθεί και σε προηγούμενες παρουσιάσεις εδώ στα σεμινάρια, ήταν πολύ σημαντική για την εξέλιξη της ναυπηγικής από την αρχαία τεχνική στην μεσαιωνική, βυζαντινή ή νεότερη τέλος πάντων τεχνική. Από τα ναυάγια αυτά, 6 από τα ναυάγια είναι μάλιστα μακρόστενα σκάφη, κοπήλατα, πιθανώς πολεμικά, και χρονολογούνται τον 9ο ή τον 10ο αιώνα. Τα ναυάγια στο Γενή Καπού χωρίστηκαν σε δύο ενότητες. Η πρώτη ενότητα, που περιλάμβανε 8 ναυάγια, 8 σκάφη, σκάφτηκε και μελετήθηκε από το Ινστιτούτο Υποβρύχιας Αρχαιολογίας του Τέξας, του Πανεπιστημίου του Τέξας, υπό τη διεύθυνση του καθηγητή Τσεμάλ Πουλάκ, τον οποίο και ευχαριστώ για το υλικό που έστειλε και για όλη τη βιβλιογραφία που έστειλε προκειμένου να πραγματοποιηθεί αυτή η παρουσίαση. Στη δεύτερη ενότητα περιλαμβάνονται 28 σκάφη, τα οποία μελετήθηκαν και σκάφτηκαν από το Τμήμα Συντήρησης Ενάλιων Αρχαιολογικών Ευρημάτων του Πανεπιστημίου της Κωνσταντινούπολης, υπό τον διευθυντή του τμήματος, τον καθηγητή Ουφούκ Κοκαμπάς. Πρέπει εδώ να ευχαριστήσω επίσης τον καθηγητή Ουφούκ Κοκαμπάς, καθώς και τον βοηθό του Ευρέν Τουρκμένογλου, που έστειλαν υλικό και βοήθησαν στο να γίνει αυτή η παρουσίαση. Οι ανασκαφές ολοκληρώθηκαν το 2009. Ωστόσο η συντήρηση και η μελέτη των ναυαγίων συνεχίζεται ακόμη και τώρα. Μετά την αποκάλυψη του κάθε ναυαγίου έγιναν καταρχήν σωστικές εργασίες και στη συνέχεια τα ναυάγια στεγάστηκαν για να μελετηθούν. Έγινε σάρωση του κάθε ναυαγίου τουλάχιστον 2 φορές. Πρώτη σάρωση ήταν με το ναυάγιο όπως αποκαλύφθηκε, χωρίς να αφαιρεθεί τίποτα από το σκάφος από πάνω του. Η δεύτερη σάρωση έγινε αφού αφαιρέθηκαν οι νομείς και γενικότερα ο σκελετός του σκάφους, σαρώθηκε ξανά και έγιναν ξανά σχέδια του περιβλήματος, του πετσώματος, χωρίς να παρεμβάλλεται κάποιο άλλο στοιχείο. Υπήρχαν κάποια σκάφη στα οποία η σάρωση έγινε 2 και 3 φορές, διότι έχοντας αρκετά στοιχεία πάνω στο σκελετό τους, χρειάστηκε να αφαιρεθούν ορισμένα, να γίνει σάρωση, να ξαναφαιρεθούν άλλα επιπλέον, να ξαναγίνει σάρωση μέχρι να φτάσουν στην τελευταία σάρωση που περιλάμβανε
το πέτσωμα του σκάφους. Επίσης τα ναυάγια καλύφθηκαν από μια ξύλινη κατασκευή με νάιλον από πάνω, κυρίως για την προστασία τους από τον ήλιο. Ωστόσο αυτή η ξύλινη κατασκευή, στην ξύλινη αυτή κατασκευή αναρτήθηκε όλος ο εξοπλισμός, μέρος του οποίου ήταν και αυτό που βλέπουμε εδώ, το σύστημα διαβροχής των ναυαγίων, έτσι ώστε να διατηρηθεί η σχετική υγρασία του ξύλου σε αρκετά υψηλό επίπεδο, διότι το έφιδρο ξύλο, αν στεγνώσει, στρεβλώνει και ξηραίνεται με μη αναστρέψιμα αποτελέσματα. Περνώντας λοιπόν τώρα στα ίδια τα σκάφη, ξεκινάμε με τα εμπορικά σκάφη τα οποία ανακαλύφθηκαν, τα οποία όλα σχεδόν είχαν βαρύς δρύινους νομείς. Ήταν ναυπηγήματα στιβαρά και φαρδιά, τα περισσότερα μπορούσαν να κουβαλήσουν σημαντικό φορτίο, δυσανάλογα για το μέγεθός τους, ήταν μικρά δηλαδή, αλλά που μπορούσαν να κουβαλήσουν άλλο φορτίο, και πρέπει να άντεχαν σε εντατική και παρατεταμένη χρήση κάτω από δύσκολες καιρικές συνθήκες. Ανακαλύφθηκαν 30 εμπορικά σκάφη, που χρονολογούνται από τον 5ο έως και τον 11ο, αρχές 11ου αιώνα. Τα παλαιότερα από αυτά θα μπορούσαν να ενταχθούν στην ελληνορωμαϊκή ναυπηγική παράδοση, για την οποία να σας θυμίσω ότι, μιλώντας για ελληνορωμαϊκή ναυπηγική παράδοση, ουσιαστικά μιλάμε για τα σκάφη τα οποία έχουν κατασκευαστεί με συνδέσεις στο κέλυφός τους, στο πέτσωμά τους, με τις συνδέσεις που παρουσιαστήκαν αρκετά αναλυτικά στις προηγούμενες παρουσιάσεις, με τόρμους, με καβίλες δηλαδή και με εντορμίες, ή με τένοντες και με εντορμίες. Αυτή η τεχνική έχει βρεθεί και σε αρκετά σκάφη εδώ στο Γενή Καπή, και έχει εντοπιστεί και μια εξέλιξή της, την οποία θα τη δούμε αναλυτικότερα πιο κάτω. Είναι λοιπόν η κατασκευή με τένοντες και εντορμίες, η κατασκευή που επίσης είναι γνωστή ως πρώτα το κέλυφος ή πρώτα το πέτσωμα, με την αντίστοιχη ορολογία, διεθνή ορολογία shell first, όπου πρώτα φτιάχνεται το πέτσωμα και μετά μπαίνουν στοιχεία του σκελετού μέσα στο σκάφος. Σε αντίθεση με την νεότερη τεχνική, πολλοί την αποκαλούν μεσαιωνική τεχνική ή βυζαντινή, ύστερο-βυζαντινή θα έλεγα τεχνική, η οποία είναι γνωστή ως πρώτα ο σκελετός, skeleton first, όπου κατασκευάζεται ένας σκελετός αυτοφερόμενος, αρκετά συγκροτημένος ώστε να καλύψει τις στατικές και τις γεωμετρικές ανάγκες του σκάφους, και μετά αυτός ο σκελετός πετσώνεται, επικαλύπτεται με μαδέρια τα οποία μπαίνουν διαδοχικά και καρφώνονται πάνω στο σκελετό. Αυτές λοιπόν οι δύο τεχνικές έχουν εντοπιστεί στα σκάφη στο Γενή Καπή, παρουσιάζοντας μια εντυπωσιακή εξέλιξη. Το πρώτο σκάφος στο οποίο θα αναφερθούμε είναι το Γενή Καπή 34. Είναι ένα σκάφος εμπορικό του 5ου αιώνα, το οποίο έχει συνδεθεί, το πέτσωμα, τα μαδέρια συνδέονται με τόρμους και εντορμίες, οι οποίες μάλιστα κλειδώνουν, αν θυμόσαστε την τεχνική από προηγούμενες ομιλίες, κλειδώνουν με κάθετες καβίλες. Είναι δηλαδή μια κλασική περίπτωση συνδέσμων με τόρμους και εντορμίες ή με μόρσα και καβίλες. Αποτελεί αναμφίβολα μια προέκταση της ελληνορωμαϊκής ναυπηγικής παράδοσης. Δυστυχώς δεν έχουμε περισσότερες πληροφορίες για το σκάφος και για την τεχνική αυτή πάνω στο σκάφος. Δεν έχουν δημοσιευθεί. Δεν ξέρουμε δηλαδή πόσο πυκνές είναι οι συνδέσεις αυτές με τους τόρμους και τις εντορμίες. Απλώς θέλω να σας δείξω ένα αντίστοιχο παράδειγμα
ως προς την πυκνότητα, για να καταλάβουμε. Αυτό είναι ένα κομμάτι από το Γιασίαντά του 4ου αιώνα. Μας το είχε παρουσιάσει ο κύριος Κουτσουφλάκης στην προηγούμενη συνεδρίαση. Και βλέπουμε εδώ την πυκνότητα των τόρμων και εντορμιών, οι οποίες φαίνονται με αυτές τις δύο μικρές κουκίδες εδώ, που είναι ουσιαστικά οι κάθετες καβίλες που συνδέουν τους συνδέσμους με τόρμους και εντορμίες. Όσο πυκνές είναι αυτές οι διπλές κουκίδες, τόσο πυκνοί είναι και οι σύνδεσμοι πάνω στο καέκι, στο μέρος αυτού του σκάφους τέλος πάντων, με τόρμους και εντορμίες. Να σας θυμίσω επίσης την εξέλιξη αυτών των συνδέσμων από την εποχή του Quirínια, που είναι το επάνω, το α, όπου οι σύνδεσμοι αυτοί είναι αρκετά διευρυμένοι, καλύπτουν ένα μεγάλο μέρος του πετσώματος και είναι αρκετά πυκνοί. Στη συνέχεια το Γιασίαντά του 4ου αιώνα βλέπουμε από κάτω, που είναι αρκετά πιο αραιοί και οι τόρμοι με τις εντορμίες είναι πολύ περιορισμένο μέγεθος. Και αργότερα το Γιασίαντά του 7ου αιώνα, για το οποίο επίσης μας μίλησε ο κύριος Κουτσουφλάκης, οι σύνδεσμοι αυτοί είναι αρκετά αραιοί πλέον, και όχι μόνο αυτό, αλλά δεν κλειδώνουν και με τις κάθετες καβίλες που κλειδώνανε οι δύο προηγούμενες περιπτώσεις. Εδώ να προσθέσω μόνο, πριν πάμε στο επόμενο ναυάγιο, ότι το προηγούμενο ναυάγιο είχε επίσης εντοπιστεί, έχει δημοσιευθεί ότι οι σύνδεσμοι με τόρμους και εντορμίες κλειδώνουν με κάθετες καβίλες στον πυθμένα του σκάφους. Αλλά οι ίδιες συνδέσεις στις ανώτερες περιοχές του σκάφους δεν κλειδώνουν με κάθετες καβίλες. Δηλαδή βλέπουμε πάνω στο ίδιο το σκάφος να υπάρχει ένας εκφυλισμός αυτών των συνδέσεων όσο προχωράμε από τον πυθμένα προς τα πλάγια, προς τα ανώτερα σημεία ανώτερες περιοχές του σκάφους. Είναι λοιπόν και αυτός πιθανώς ένας ενδιάμεσος κρίκος της εξέλιξης από την εγκατάλειψη της αρχαίας ελληνορωμαϊκής τεχνικής προς μία άλλη, η οποία διερευνάται την περίοδο αυτή προς τα που θα καταλήξει. Ένα άλλο ναυάγιο, το Γενίκα P35, είναι επίσης κατασκευασμένο με τόρμους και εντορμίες, τον 5ο αιώνα μετά Χριστό. Εδώ σε όλο το σκάφος οι τόρμοι και οι εντορμίες που υπάρχουν δεν κλειδώνουν με κάθετες καβίλες. Είναι αρκετά χαλαρές και δείχνουν έναν περισσότερο εκφυλισμό αυτής της τεχνικής, που ωστόσο είναι και αυτός τον 5ο αιώνα μετά Χριστό. Ένα άλλο ναυάγιο στην ίδια ενότητα είναι το Γενίκα P22, χρονολογημένο με την τεχνική του άνθρακα 14, την περίοδο 430 με 606. Έχει επίσης συνδέσμους με τόρμους και εντορμίες, που επίσης δεν κλειδώνουν με κάθετες καβίλες. Εδώ μάλιστα η δημοσίευση του ναυαγίου μας δίνει και ένα πλέον στοιχείο, ότι οι αποστάσεις μεταξύ δύο διαδοχικών συνδέσμων με τόρμους και εντορμίες ποικίλει από 60 μέχρι 160 εκατοστά. Δηλαδή υπάρχουν και περιοχές όπου ο ένας σύνδεσμος με τον άλλον έχει απόσταση 1 μέτρο και 60 εκατοστά. Είναι αρκετά μεγάλες αποστάσεις, αν συγκρίνει κανείς με τις αντίστοιχες αποστάσεις που είχε το ναυάγιο του Γιασίαντά του 7ου αιώνα, όπου αναφέρεται ότι οι αποστάσεις αυτές κυμαίνονταν από 30 μέχρι 90 εκατοστά. Βλέπουμε δηλαδή ένα μεγαλύτερο εκφυλισμό αυτών των συνδέσμων. Το επόμενο ναυάγιο είναι το Γενίκα P11, το οποίο χρονολογείται τον 7ο αιώνα μετά Χριστό, σύμφωνα με την χρονολόγηση οργανικής ύλης άνθρακα 14. Το σκάφος είναι κατασκευασμένο από τραχεία πεύκη και μόνο η τρόπιδά του είναι από δρύ. Εδώ επίσης υπάρχουν συνδέσεις με τόρμους και εντορμίες. Έχει δημοσιευθεί μάλιστα και το σχήμα ενός από τους τόρμους που έχουν χρησιμοποιηθεί, έχοντας μήκος γύρω στα 11 εκατοστά και πλάτος στα άκρα του 15 χιλιοστά, ενώ στη μέση είναι γύρω στα 25 χιλιοστά.
Οι συνδέσεις αυτές με τους τόρμους και τις εντορμίες, το ναυάγιο αυτό, φτάνουν μέχρι περίπου το σημείο που ανεβαίνουν τα πλάγια του σκάφους, η περιοχή που λέγεται περιοχή της Εντίνας, ας πούμε, όπου από εκεί και πάνω δεν υπάρχουν πλέον τέτοιες συνδέσεις. Δεν υπάρχει καμία σύνδεση μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος. Τα μαδέρια του πετσώματος καρφώνονται κατευθείαν πάνω σε νομείς. Οι συνδέσεις αυτές δηλαδή με τόρμους και εντορμίες, χωρίς να κλειδώνουν, βρίσκονται μόνο στο κατώτερο μέρος του σκάφους. Σημαντικό βέβαια στο ναυάγιο αυτό, πιθανώς και στα προηγούμενα, αλλά δεν έχουμε στοιχεία από τις δημοσιεύσεις, είναι ένα άλλο στοιχείο το οποίο υπάρχει στην έλληνο-ρωμαϊκή ναυπηγική παράδοση και έχει να κάνει με την διαμόρφωση των νομέων. Οι νομείς στην ελληνορωμαϊκή ναυπηγική παράδοση διατάσσονται εναλλάξ με νομείς οι οποίοι έχουν έδρες, και βλέπουμε εδώ κάποιους λιγάκι νομείς οι οποίοι έχουν έδρες, όπως είναι αυτός ή πιθανώς αυτός εδώ, και νομείς οι οποίοι δεν έχουν έδρες, έχουν δύο σκαρμούς συμμετρικούς, οι οποίοι τελειώνουν και δεν μπαίνουν πάνω από τη θέση που είναι η καρίνα. Για να καταλάβετε καλύτερα αυτή τη διάταξη, έχω μία φωτογραφία του Κυρίνια, το οποίο είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό αυτής της περίπτωσης. Βλέπουμε εδώ πέρα τις έδρες, τους νομείς που έχουν έδρες, οι οποίοι είναι εναλλάξ με νομείς οι οποίοι δεν έχουν έδρες, έχουν σκαρμούς που τελειώνουν πάνω από την καρίνα και δεν προεκτείνονται από την άλλη μεριά. Είναι αυτές οι έδρες, μάλιστα από κάτω έχουν αυτό το τριγωνικό στοιχείο που μας είχε πει και ο κύριος Κουτσουφλάκης, σαν προέκταση της έδρας από κάτω, που δεν πατάει πάνω στην καρίνα, αφήνει ένα κενό με την καρίνα. Οι έδρες λοιπόν είναι αυτές, κάποιες είναι κομμένος, δεν έχει σημασία, είναι έδρες οι οποίες συνεχίζουν και από τις δύο πλευρές του σκάφους, και οι σκαρμοί χωρίς έδρες είναι ανάμεσα στις έδρες. Αυτή η διάταξη συνεχίζει να υπάρχει και στα ναυάγια στο Γενή Καπού, σε αυτά τουλάχιστον που έχουν ανιχνευθεί ότι έχουν και συνδέσεις με τόρμους και εντορμίες. Επίσης θα πρέπει να πούμε ότι στα ναυάγια αυτά έχουν ανιχνευτεί και ίχνη καλαφατίσματος. Ενώ στην αρχαιότητα δεν έχουμε στοιχεία για το καλαφάτισμα, εδώ βλέπουμε ότι έχει γίνει καλαφάτισμα από μείγμα φυτικών ινών με ρητίνη και με κατράμι. Ένα άλλο ναυάγιο, το Γενή Καπή 14, μου φύγει από εδώ, εκπροσωπεί μια άλλη τεχνική πλέον, είναι χρονολογημένο τον 9ο αιώνα μετά Χριστό και εκπροσωπεί πλέον μια άλλη τεχνική, η οποία φαίνεται ότι διαδέχεται την τεχνική με μόρσα και καβίλες. Είναι μια τεχνική η οποία στηρίζεται στις συνδέσεις πάλι μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος, αλλά εγώ το λέω με ξύλινους πύρους. Είναι η δική μου μετάφραση στην αντίστοιχη αγγλική ονομασία Cox, που μας είπε και ο κύριος Χάπστερ. Εδώ λοιπόν υπάρχουν συνδέσεις, υπάρχουν σύνδεσμοι μεταξύ των σανιδιών του πετσώματος, δεν είναι μόσα και καβίλες, δεν είναι τόρμοι και εντορμίες, αλλά είναι ξύλινοι πύροι, οι οποίοι μπαίνουν στο ένα και στο άλλο σανίδι από την μεριά του αρμού και έτσι συγκρατούν μεταξύ τους τα μαδέρια. Δεν είναι πυκνοί επίσης, δεν είναι ούτε πολύ αραιοί, αλλά δεν είναι πυκνοί και προφανώς δεν αποτελούν στοιχεία στατικά για την κατασκευή, η οποία πρέπει να στηρίζεται πάνω πλέον σε έναν σκελετό. Ωστόσο, είναι συνδέσεις που εφαρμόζονται μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος. Κάτι αντίστοιχο μας παρουσίασε και ο κύριος Χάπστερ από το ναυάγιο του Μποσμπουρούν, το οποίο χρονολογείται επίσης τον 9ο αιώνα μετά Χριστό. Είναι της ίδιας, αν θέλετε, ενότητας. Μάλιστα, οι ξύλινοι πύροι
στο ναυάγιο του Μποσμπουρούν, μας είπε, δεν θυμάμαι να μας είπε, πάντως έχουν διάμετρο γύρω στα 10 με 13 χιλιοστά, περίπου 1 πόντο δηλαδή, και εισχωρούν στο κάθε μαδέρι του πετσώματος κατά 5 περίπου πόντους. Το σχήμα του σκάφους είναι επίσης αρκετά λεπτό, ιδιαίτερα λεπτό, που πιθανώς είναι κάποιο σκάφος για ειδική χρήση. Οι ανασκαφείς λένε ότι θα μπορούσε να ήταν ένα εμπορικό μεν, γιατί η αναλογία είναι 4,2 προς 1 του μήκους προς το πλάτος, εμπορικό, αλλά κατασκευασμένο για γρήγορες αποστολές, για γρήγορες πλώες, ή κατασκευασμένο για να πηγαίνει σε αβαθή νερά, πιθανώς σε ποτάμια, σε λίμνες, γιατί ο πυθμένας του είναι ρηχός. Εδώ υπάρχει ένα ακόμα στοιχείο, μάλλον εδώ βλέπουμε ακριβώς τους ξύλινους πύρους που σας έλεγα, που συνδέουν μεταξύ τους τα μαδέρια. Βλέπετε και τους πύρους εδώ, στον αρμό ο οποίος έχει αποκαλυφθεί, και έναν πύρο μόνο τους στην ένθετη φωτογραφία. Ο οποίος οι πύροι αυτοί στο ναυάγιο έχουν συνήθως 11 με 13 χιλιοστά πάχος και 11 με 13 εκατοστά μήκος. Ένα άλλο στοιχείο στο ναυάγιο αυτό, που είναι χαρακτηριστικό για όλα τα ναυάγια που έχουν τέτοιες συνδέσεις με πύρους, με ξύλινους πύρους, είναι πλέον η διαμόρφωση των νομέων. Οι νομείς δεν ακολουθούν την ελληνορωμαϊκή παράδοση, δεν είναι πλέον έδρες που εναλλάσσονται με σκαρμούς, είναι συνεχείς έδρες, οι οποίες ωστόσο έχουν σχήμα, το ξύλο που έχει κοπεί για τις έδρες έχει ένα σχήμα γονατοειδές, ένα σχήμα γάμα, με το ένα σκέλος να καταλαμβάνει τη θέση της έδρας και το άλλο να εκτείνεται προς τα πλάγια επάνω και να καταλαμβάνει τη θέση του ενός από τους δύο σκαρμούς. Η άλλη πλευρά, στην άλλη πλευρά συνδέεται, ματίζεται όπως τα λέγαμε, ένας άλλος σκαρμός, δημιουργώντας έναν συνολικό νομέα. Ίσως σε κάποια φωτογραφία το ξαναδούμε αυτό. Ένα άλλο ναυάγιο, το Γενίκα Πιου 5, είναι της ίδιας κατηγορίας, ωστόσο έχει περισσότερο επίπεδο πυθμένα, είναι πιο φαρδί σκάφος. Πλέον το μήκος υπολογίζεται ότι είναι γύρω στα 14,5 μέτρα και το πλάτος 5 μέτρα, δηλαδή η αναλογία είναι περίπου 3 προς 1, όπως συνήθως έχουν τα εμπορικά σκάφη. Και αυτό, όπως και το προηγούμενο, ξέχασα να σας πω ότι το πέτσωμά τους είναι κατασκευασμένο από δρύ, από σκληρό ξύλο δηλαδή, που είναι χαρακτηριστικό για όλα αυτά τα σκάφη, ότι το πέτσωμά τους δεν είναι κατασκευασμένο από μαλακή ξυλία όπως είναι το πεύκο, είναι από δρύ, και μάλιστα δρύ σέρις, που είναι ένα από τα σκληρά ξύλα που υπάρχουν βέβαια στην περιοχή. Η χρονολόγηση του έγινε τον 10ο αιώνα. Βλέπετε εδώ την εναλλαγή των σκαρμών των ομέων, όπου από τη μία μεριά έχουν την προέκτασή τους με τον πλαϊνό σκαρμό, είναι συνδεδεμένα το ίδιο ξύλο δηλαδή, ενώ το επόμενο δεν είναι. Βλέπετε εδώ ότι λείπει το κομμάτι αυτό, λείπει όχι επειδή έχει σπάσει, υπήρχε μια μάτιση εδώ, υπήρχε μια σύνδεση από την οποία έχει αφαιρεθεί το επάνω κομμάτι αυτό. Αυτό είναι ένα άλλο ναυάγιο, το Γενίκα Πι 1, στο οποίο κυρίως έχει βρεθεί μία από τις δύο πλαϊνές πλευρές του ναυαγίου, και είναι
πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι ένα από τα σπάνια ναυάγια όπου βρίσκεται κομμάτι πλαϊνό το οποίο να φτάνει μέχρι την κουπαστή ουσιαστικά του σκάφους. Βλέπουμε λοιπόν την κατασκευή και στην ανώτερη περιοχή του σκαριού. Το σκάφος βρέθηκε με φορτίο αμφορέων του τύπου Γάνος, το οποίο προέρχεται από τις δυτικές περιοχές της θάλασσας του Μαρμαρά. Άρα δεν ήταν, όπως κάποια από τα υπόλοιπα σκάφη, δεν ήταν εγκατελειμμένο μέσα στο λιμάνι. Ήταν ένα σκάφος το οποίο βούλιαξε μετά από κάποιο ατύχημα. Πιθανώς αυτή η καταστροφή που είπαμε στην αρχή από την σαρωτική θύελλα. Το σκάφος είναι και αυτό κατασκευασμένο από δρύς και το αρχικό του μήκος υπολογίζεται σε 10 μέτρα. Εδώ έγινε κατορθωτό να φανεί ότι οι συνδέσεις με τους ξύλινους πύρους δεν εφαρμόζεται στις ανώτερες περιοχές του πετσώματος, αλλά επίσης το πέτσωμα εδώ δεν έχει μεταξύ του συνδέσεις, καρφώνεται κατευθείαν πάνω στους νομείς, άρα και οι συνδέσεις με ξύλινους πύρους εφαρμοζόταν κυρίως στο κατώτερο μέρος των σκαφών. Η φωτογραφία είναι από την αποτύπωση του πετσώματος του ίδιου σκάφους. Έχουν αφαιρεθεί οι νομείς και αποτυπώνεται μόνο το πέτσωμα πλέον. Πάμε παρακάτω. Το επόμενο είναι το ναυάγιο νούμερο 12, Γενίου Καπή 12, το οποίο είναι επίσης ένα μικρό εμπορικό σκάφος που βρέθηκε με το φορτίο του, με αμφορείς, χρονολογημένο τον 9ο αιώνα μετά Χριστό. Οι έδρες είναι επίσης κατασκευασμένες. Εδώ βλέπουμε ότι τη φάση που έχει αφαιρεθεί το εσωτερικό πέτσωμα και το φορτίο είναι το ίδιο πλοίο, και βλέπουμε ακριβώς την περίπτωση των νομέων που έχουν κατασκευαστεί εναλλάξ. Αυτό είναι ένα μονοκόμματο ξύλο, το επόμενο είναι από εδώ μέχρι εκεί μονοκόμματο, ενώ εδώ υπάρχει σύνδεση με έναν σκαρμό μπροστά πάνω. Το επόμενο είναι μονοκόμματο από εδώ μέχρι εδώ, εδώ υπάρχει σύνδεση με ένα σκαρμό μπροστά πάνω και ούτω καθεξής. Είναι μια εναλλάξ κατασκευή, η οποία θεωρείται ότι προσδίδει αφενός μεν μια καλύτερη στατική συμπεριφορά στο σκάφος, επειδή ισομοιράζει κατά κάποιο τρόπο τα αδύνατα στοιχεία του σκελετού από τη μια και από την άλλη μεριά του σκάφους. Επίσης θεωρείται ότι έχει δημιουργήσει μια τυποποίηση της κατασκευής και άρα είναι πιο εύκολο να μονταριστούν αυτοί οι νομείς. Και το άλλο στοιχείο είναι ότι είναι σχετικά μικρές οι διατομές των νομέων και σχετικά πυκνές επίσης. Οι αποστάσεις μεταξύ τους είναι γύρω στα 20 εκατοστά, ενώ οι διατομές τους ξεκινάνε από κάτω 9 με 10 εκατοστά επί 4 με 7 εκατοστά, μάλλον 9 επί 7 κάτω και 10 επί 7 κάτω και 9 επί 4 στις ανώτερες περιοχές. Στο ναυάγιο αυτό έχει βρεθεί επίσης και η βάση του ιστού, η υποπτερνίδα όπως λέγεται, η σκάτζα όπως είναι πιο γνωστή στα Καρνάγια, με μήκος, είναι αυτό το στοιχείο εδώ βέβαια, με μήκος 2 μέτρα και πλάτος, μέγιστο πλάτος 13,5 εκατοστά. Ένα άλλο στοιχείο που έχει βρεθεί στο σκάφος αυτό είναι στην πρίμνη του. Τα στοιχεία αυτά και από εδώ είναι, εδώ επίσης, τα οποία διαμόρφωναν ένα τείχομα, έναν χώρο, ιδιαίτερο χώρο, ο οποίος θεωρήθηκε ότι ήταν χώρος διαμονής και παρασκευής φαγητού του καπετάνιου και του πληρώματος του σκάφους.
Για το ίδιο σκάφος έχει δοθεί και μία αναπαράσταση, ψηφιακή αναπαράσταση, πώς το φαντάζονται ότι ήταν οι ανασκαφείς. Το Γενίκα P6 είναι ένα ακόμα σκάφος με την ίδια τεχνική, αλλιευτικό, με νομής διατομής 3 με 5 εκατοστά επί 6 εκατοστά, και η νομής και το πέτσωμα είναι συνδεδεμένο τόσο με καρφιά όσο και με ξύλινους πύρους. Εδώ επίσης υπάρχουν οι ξύλινες καβίλες στο κατώτερο μέρος του σκάφους. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό εδώ είναι ότι υπάρχει επίσης μια βάση ιστού, η οποία όμως βρίσκεται πάρα πολύ μπροστά, στην πλώρη. Τη βλέπετε εδώ. Εδώ είναι μια λεπτομέρεια αυτής της βάσης του ιστού. Λόγω της θέσης αυτής θεωρήθηκε ότι το σκάφος εκπροσωπεί έναν άλλο τύπο ιστιοφόρου σκάφους, όχι κατά ανάγκη με πανί λατίνη και όχι όπως τα υπόλοιπα σκάφη, αλλά μάλλον συγκρινόμενο με αναπαραστάσεις, πρόκειται για ένα σκάφος με πανί τετράπλευρο, σακολέβα όπως λέγεται, και το ολικό του μήκος του σκάφους αυτού θεωρείται ότι είναι γύρω στα 9 μέτρα. Μια άλλη τέτοια αναπαράσταση είναι αυτή από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης, όπου δείχνει πάλι ένα μικρό σκάφος, πιθανώς αλλιευτικό, με ένα πανί τύπου σακολέβα, όπως τα λέγαμε σήμερα, ορμόμενοι από την παραδοσιακή ναυπηγική και την παραδοσιακή ιστιοφορία. Μία τρίτη ενότητα σκαφών είναι σκάφη τα οποία δεν έχει ανιχνευτεί καμία σύνδεση μεταξύ των σανιδιών του πετσώματος, όπως είναι το Γενίκα P27. Εδώ από τους ανασκαφείς θεωρείται ότι δεν υπάρχουν συνδέσεις μεταξύ των σανιδιών του πετσώματος. Είναι χρονολογημένο τον 8ο και τον 9ο αιώνα μετά Χριστό και ουσιαστικά είναι ένα σκάφος κατασκευασμένο πρώτα με το σκελετό του και στη συνέχεια με την εφαρμογή του πετσώματος, της επικάλυψης δηλαδή, εξωτερικά από το σκελετό. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν για τα εμπορικά σκάφη, μπορούμε να πούμε ότι ανιχνεύουμε σχεδόν όλες ή σχεδόν μάλλον αρκετές φάσεις εξέλιξης από την αρχαία, την ελληνορωμαϊκή τεχνική ναυπηγικής μέχρι την νεότερη, την ύστερο-βυζαντινή ή τη μεσαιωνική όπως λέγεται, ναυπηγική χωρίς συνδέσεις μεταξύ των σανιδιών του πετσώματος. Αυτό που θα πρέπει βέβαια να κρατήσουμε είναι ότι στην εξέλιξη αυτή λαμβάνουν χώρα όχι μόνο οι συνδέσεις μεταξύ των σανιδιών του πετσώματος, αλλά επίσης και η διαμόρφωση του σκελετού. Είδαμε ότι υπάρχουν τα παλιότερα ναυάγια έχουν σκελετό στον οποίο συμμετέχουν έδρες εναλλάξ με σκαρμούς, χωρίς να συνδέονται οι δύο σκαρμοί από τις δύο πλευρές του σκάφους μεταξύ τους, ενώ στη συνέχεια οι τεχνικές που έχουν ξύλινους πύρους δεν έχουν πλέον αυτή την κατασκευή. Τα ναυάγια αυτά έχουν έδρες σε σχήμα κεφαλαίου γάμα, όπου εναλλάξ τοποθετείται στη μία περίπτωση η προεξοχή του ενός βραχίωνα του σχήματος γάμα από τη μία πλευρά και στην άλλη περίπτωση τον επόμενο νομέα από την άλλη πλευρά. Γίνεται δηλαδή μια εναλλάξ τοποθέτησή τους. Επίσης το σχήμα των σκαφών, θα μπορούσα να πούμε η μέση τομή των σκαφών, έχει διαφορές. Στην αρχαία ελληνορωμαϊκή ναυπηγική παράδοση συνήθως τα σκάφη έχουν καμπυλότητα και μάλιστα διπλή καμπυλότητα στο κάτω μέρος του σκάφους. Είναι αυτό που στα αγγλικά λένε ως wine glass shape,
Ενώ στα βυζαντινά αυτό το στοιχείο δεν υπάρχει. Τα περισσότερα βυζαντινά σκάφη έχουν αρκετά επίπεδο πυθμένα, με μια απότομη καμπυλότητα στην περιοχή της Εντίνας για να ξεκινήσουν τα τυχώματα του σκάφους. Η άλλη ενότητα που σας είπα από την αρχή, των σκαφών που έχουν βρεθεί στο Γενή Καπίου, είναι τα κοπήλατα σκάφη, τα μεγάλα κοπήλατα σκάφη. Έχουν βρεθεί, όπως σας είπα, 6 τέτοια σκάφη. Και πολύ σύντομα θα σας πω ότι η κατασκευή τους έχει αρκετές διαφορές από τα εμπορικά σκάφη. Είναι κοπήλατα, ευέλικτα, λεπτά, με διαστάσεις που θεωρείται για τα 2 τουλάχιστον σκάφη τα οποία έχουν μελετηθεί και δημοσιευθεί από το Ινστιτούτο Ενάλειας Αρχαιότητας του Πανεπιστημίου του Τέξας. Θεωρείται ότι έχουν μήκος γύρω στα 30 μέτρα και πλάτος 4 μέτρα, δηλαδή έχουν μια αναλογία μήκος προς πλάτος περίπου 7,5 και εμφανίζουν μια μεγάλη ελαφρότητα, ευελιξία και φυσικά πρέπει να εμφανίζανε και ταχύτητα. Τα σκάφη αυτά, σε αντίθεση με τα εμπορικά σκάφη, είναι κατασκευασμένα από ελαφριά ξυλία. Το πέτσωμά τους είναι κατασκευασμένο από πεύκο, από μαύρη πεύκη, η οποία είναι ένα υβρίδιο του πεύκου, σχετικά ελαφρύ. Ελαφρύτερο από την τραχεία πεύκη ή από τη χαλέπιο πεύκη. Επίσης, οι νομείς, οι σκαρμοί των σκαφών αυτών είναι κατασκευασμένοι από πλάτανο. Ένα σκληρό μεν ξύλο, αλλά επίσης ελαφρύ. Η χρονολόγησή τους γίνεται τον 9ο και 10ο αιώνα και θεωρούνται μικρά κοπήλατα σκάφη, όπως οι γαλέες, στις οποίες αναφέρεται ο Λέων ο Σοφός στα ναυμαχικά, λέγοντας ότι είναι μικροί και γοργοί δρόμονες που τους αποκαλούν γαλέες ή μονήρεις. Φαίνεται ότι τα σκάφη αυτά είχε γίνει προσπάθεια να ικανοποιήσουν κυρίως την απέτηση της ταχύτητας και της ευελιξίας. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό για τα μακρά κοπήλατα σκάφη είναι ότι τα σανίδια του πετσώματος είναι αρκετά φαρδιά, σε πολλές περιπτώσεις έχουν φάρδος 30 και 35 εκατοστά, ιδιαίτερα φαρδιά, είναι λεπτά, το πάχος τους είναι γύρω στα 2 με 3 εκατοστά και έχουν πολλές φορές μεγάλο μήκος, φτάνουν μέχρι και τα 10 μέτρα σε μήκος. Φαίνεται λοιπόν ότι προσπαθούσαν να αποφύγουν τις πολλές συνδέσεις, τους πολλούς αρμούς. Αυτή τουλάχιστον είναι η εξήγηση που δίνουν οι ανασκαφείς σε σχέση με τη χρήση μεγάλων φαρδιών και επιμήκων σανίδων, μαδεριών. Επίσης εδώ στα σκάφη αυτά έχουν χρησιμοποιηθεί οι συνδέσεις μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος με ξύλινους πύρους, όπως είδαμε και στα προηγούμενα σκάφη της μέσο-βυζαντινής εποχής. Άρα σε μεγάλο βαθμό είναι σκάφη που έχουν κατασκευαστεί με συνδέσεις μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος, οι οποίες ωστόσο συνδέσεις είναι αρκετά αραιά διατεταγμένες σε αποστάσεις που ποικίλουν από 17 μέχρι και 1,4 μέτρα, από 17 εκατοστά μέχρι και 1,4 μέτρα. Η γενικότερη φιλοσοφία στην κατασκευή των κοπήλατων σκαφών αυτών είναι η ελαφρότητα και επίσης η λιγυρότητα που έχουν τα σκάφη. Όλες οι συνδέσεις είναι με τέτοιο τρόπο φτιαγμένες ώστε να αφήνουν ένα βαθμό ευελιξίας, ακόμα και οι ξύλινοι πύροι οι οποίοι έχουν χρησιμοποιηθεί στις συνδέσεις μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος
είναι από νεαρά φυτά, τα οποία θεωρείται ότι έχουν πιο ευλίγιστη δομή από ότι τα πιο γυρασμένα φυτά που θα μπορούσαν να έχουν επίσης κατασκευαστεί οι ξύλινοι πύροι. Επιταχύνω. Ένα επόμενο ναυάγιο πάλι κοπήλατο είναι αυτό, το Γενίκα P4, στο οποίο το πιο σημαντικό πράγμα είναι η εμφάνιση στα τυχώματά του των ανοιγμάτων για τα κουπιά και των ανοιγμάτων για τα σέλματα. Τα ανοίγματα για τα κουπιά είναι σε ένα σανίδι ιδιαίτερα φαρδί, που είναι γνωστό ότι ονομαζόταν Φυρεός, και τα ιοπές για τα κουπιά τρίματα. Από τη διάταξη αυτών των ανοιγμάτων μπορούμε να υπολογίσουμε ότι οι αποστάσεις μεταξύ δύο κουπιών, τα ιντερσκάλμια δηλαδή, ήταν περίπου 3 βυζαντινά πόδια. Ένα στοιχείο αρκετά σημαντικό για να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε την εικόνα που είχαν αυτά τα κοπήλατα σκάφη. Να προχωρήσουμε. Ένα ακόμα σκάφος κοπήλατο είναι το ναυάγιο Γενίκα P16, το οποίο έχει παρόμοια χαρακτηριστικά, συν το γεγονός ότι για πρώτη φορά εμφανίζεται να υπάρχει και εσωτερική ενίσχυση της καρίνας, δηλαδή αυτό που θα λέγαμε ένα είδος εσωτροπίου. Εδώ είναι πάλι το ίδιο ναυάγιο, το Γενίκα P16, στο οποίο φαίνεται και σε αυτή την περίπτωση ότι έχουν αποκαλυφθεί τα σημεία σύνδεσης, στερέωσης των σελμάτων για την κοπηλασία, και φαίνεται ακριβώς και η διάταξη των νομέων και των σανιδιών του πετσώματος. Ολοκληρώνοντας ουσιαστικά, θα πρέπει να πούμε ότι η ανασκαφή αυτή στο Γενίκα P έχει δώσει σημαντικά στοιχεία ως προς την ναυπηγική των βυζαντινών σκαφών, τόσο των εμπορικών, όπως είναι το αριστερά σκάφος, όσο και των κοπήλατων, όπως είναι το δεξιά σκάφος. Τα στοιχεία δεν είναι ακόμα πλήρως δημοσιευμένα. Υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες οι οποίες δεν γνωρίζουμε, όπως και πολλά πράγματα τα οποία έχουν έρθει στο φως της δημοσιότητας και είναι εντυπωσιακά. Μας καλύπτουν ένα διάστημα σημαντικό για την εξέλιξη της ναυπηγικής, και όπως είπα και πιο πριν, φαίνεται ότι αυτή η εξέλιξη δεν έχει να κάνει μόνο με το πέτσωμα, με τις συνδέσεις μεταξύ των μαντεριών του πετσώματος, κατά πόσο είχαν τόρμους και εντορμίες ή ξύλινους πύρους ή δεν είχαν τίποτα και ήταν καρφωμένα εντελώς πάνω στο σκελετό, αλλά επίσης και με άλλα στοιχεία, όπως είναι η διαμόρφωση του σκελετού με τις έδρες και τους καρμούς, ή όπως είναι το σχήμα όλου του σκάφους με τον επίπεδο πυθμένα ή με το πυθμένα με την λεγόμενη διπλή καμπυλότητα στο κάτω του μέρος. Εδώ τελειώνει αυτή η παρουσίαση. Θα ήθελα να κάνω μία παρέμβαση μετά την παρουσίαση, ως μία μικρή έκπληξη για κάποιους από εσάς, ιδιαίτερα του κυρίου Τζάλα, που είναι ο κύριος Τζάλας εδώ. Θέλω λοιπόν να συνεχίσω με ένα στοιχείο εθνογραφικά ανάλογο με τα σκάφη τα βυζαντινά. Πριν από αρκετά χρόνια είχα την τύχη να πάω σε μία αποστολή που με έστειλε ο κύριος Τζάλας στην Μαλαισία, στο νησί Μαλαγκάουι, αν το λέω καλά. Εκεί λοιπόν είδα τα σκάφη και προσπάθησα να βρω ένα τοπικό καρνάγιο. Είχα λοιπόν την ευκαιρία και επισκέφθηκα ένα τοπικό καρνάγιο, όπου με μεγάλη έκπληξη είδα ότι τα σκάφη που κατασκεύαζαν, οι βάρκες που κατασκευαζόντουσαν αυτό που λέμε self-first. Πρώτα το πέτσωμα και μετά βάζανε μέσα σκαρμούς, μετά βάζανε σκελετό.
Είχαν μάλιστα εντυπωσιακά εργαλεία, 3 από τα οποία φαίνονται εδώ στην παρουσίαση, και ήταν μια αποκάλυψη για μένα. Δεν είχα βρει βέβαια το χρόνο ποτέ και την ευκαιρία να το παρουσιάσω, γιατί δεν υπήρχε κάτι ανάλογο ακόμα από την τότε τουλάχιστον, από την σκοπιά της αρχαιολογίας. Τα σκάφη έχουν κατασκευαστεί εντελώς χωρίς κανένα εσωτερικό βοήθημα από σκελετό. Είναι εντυπωσιακό, δηλαδή αυτό που λέμε για την αρχαία ναυπηγική, ότι πιθανώς να χρησιμοποιούσαν κάποια χνάρια ή κάποιους νομείς προσωρινούς, τους οποίους τους βγάζανε και τους βάζανε μετά τις μόνιμες ενισχύσεις. Εδώ δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Κατασκευάζονταν κατευθείαν το πέτσωμα. Αυτό που γινόταν ήταν ότι τα σανίδια που χρησιμοποιούσαν για το πέτσωμα, γινόταν μια προεργασία, όπως βλέπετε στο κάτω μέρος εδώ, όπου με μηχανική πίεση τα λυγίζανε και τους δίνανε τη στρεβλότητα που περίπου θέλαν να έχουν πάνω στο σκάφος, να έχουν τα σανίδια αυτά πάνω στο σκάφος. Στη συνέχεια τα τοποθετούσαν επάνω στην κατασκευή με προσωρινές στηρίξεις. Είναι η επάνω εικόνα. Και αφού τοποθετούσαν στην περιοχή που θέλανε το μαδέρι, το επόμενο μαδέρι της κατασκευής, ο κύριος αυτός χαράζει στο εσωτερικό του σκάφους με ένα μολύβι και με ένα πηχάκι θέσεις όπου θα βάλει τις στηρίξεις μεταξύ των μαδεριών του πετσώματος. Είναι αντίστοιχες χαράξεις που μας έχουν πει ότι έχουν βρεθεί και στα βυζαντινά πλοία στο Γενή Καπή. Στη συνέχεια ανοίγουν τρύπες, ακριβώς όπως είναι και οι τρύπες από τους ξύλινους πύρους στις στενές πλευρές των σανιδιών του πετσώματος, και επίσης φτιάχνουν καβίλες με ένα φυτικό υλικό, το οποίο δεν μπόρεσα να καταλάβω τι είναι. Το έχω όμως εδώ, είναι αυτό, το οποίο μετά το τοποθετούν, το βλέπετε εδώ, μέσα στις τρύπες, και από εδώ επίσης υπάρχει. Έχουν φτιάξει τις τρύπες στο σανίδι το οποίο θα έρθει να τοποθετηθεί, είναι αυτό που τοποθετούν εδώ αριστερά, και έρχονται, το τοποθετούν με χτύπημα επίσης, και προσθέτουν λοιπόν το επόμενο σανίδι στην κατασκευή μέχρι να ολοκληρώσουν όλη τη βάρκα, όλο το σκάφος. Στη συνέχεια το στη συνέχεια το καλαφατίζουν με αυτό το κορδόνι που βλέπετε εδώ, που είναι πάλι κάποια φυτική ίνα, και όλη η κατασκευή γίνεται με αυτού του είδους το ξύλο. Είναι σκληρό ξύλο, θυμίζει λιγάκι τη δρύ, είναι αυτό που πλέον εισάγεται στην Ελλάδα και λέγεται μεράνι. Από αυτό το ξύλο κατασκευάζουν τις βάρκες τους στη Μαλαισία με τον τρόπο ακριβώς που κατασκεύαζαν και οι Βυζαντινοί. Ευχαριστώ πολύ.